Με την Άννα είμαστε, ανήκουμε στο ίδιο χοροδιακό σχήμα χρόνια τώρα και εκεί γνωρίστηκα με την Άννα και κάποια στιγμή σε κάποιο διάλειμμα της χοροδίας που είχαμε της είπα ότι σκέφτομαι να ασχοληθώ με ένα περιβαλλοντικό πρόγραμμα στο σχολείο σχετικά με τη ρύπανση της θάλασσας. Και μου λέει, εκείνη τη στιγμή έχω στα σκαριά ένα βιβλίο. Ακόμα δεν το έχω τελειοποιήσει τέλεια-τέλεια, αλλά μπορώ να σου δώσω τα αντίγραφά μου για να το δεις και να μου πεις αν θα σε βοηθήσει ή όχι. Παίρνω και εγώ τα αντίγραφα της Άννας, τα διαβάζουμε, τα διάβασα, μου άρεσε πάρα πολύ και άρχισαμε σιγά-σιγά με αυτό το πρόγραμμα, με αυτό το βιβλίο, να προσπαθώ να διδάξω κάποιες τεχνικές επεξεργασίες που θα βοηθούσαν τα παιδιά να κατακτήσουν αβίαστα και με ευχάριστο τρόπο τα νοήματα, τις ιδέες και την αισθητική του κειμένου. Βέβαια, ξεκίνησα με όλο το απόσπασμα, όχι αποσπασματικά μόνο, με όλο το βιβλίο δηλαδή, όχι αποσπασματικά, για να μπορέσουν να έχουν και τα παιδιά μια γενική ιδέα του βιβλίου. Μέσα από το διάβασμα του βιβλίου, σιγά σιγά με την επεξεργασία, σιγά σιγά με το πρόγραμμα και με τις ώρες που δώσαμε για το βιβλίο, καταλάβαμε με τα παιδιά και τα παιδιά μόνα τους έβγαναν ότι πόσο απλό, κυρία, ήταν το βιβλίο, πόσο απλή και κατανοητή είναι η γλώσσα. Αυτή η γλώσσα και τα τόσο απλά ωραία λόγια που έβγαζε η Άννα μέσα από το βιβλίο, τις ιδέες που έβγαζε, αγκάλιασαν τα παιδιά, έπαιζε με τις λέξεις μαζί τους και κατάφερε να επηρεάσει την καρδιά και το νου τους και να βάλει ένα μικρό λιθαράκι στη διαμόρφωση στάσεων και αξιών. Η γραφή της Άννας, όπως και τα άλλα βιβλία που έχω διαβάσει και τα έχουμε διαβάσει με τα παιδιά στη Φιλαναγνωσία, έχει τη δύναμη να μαγεύει και να γοητεύει και έτσι τα παιδιά να μπορούν να κατανοούν και να αποκωδικοποιούν αυτά που λέει, με αποτέλεσμα να παρακινούνται σε μια οικολογική, περιβαλλοντική, υπεύθυνη συμπεριφορά. Στο Σύλλογο Προστασίας Υγείας και Περιβάλλοντος της περιοχής του Κέντρου Υγείας Χαλαβρίτσας. Και αγαπηθήκαμε από τότε. Η κυρία Άννα έχει γράψει ένα βιβλίο στο οποίο παίζουν τα ψάρια. Αλλά τα ψάρια είναι, εμένα τουλάχιστον μου θύμισαν, όλους τους τύπους ανθρώπων που μπορούμε να βρούμε γύρω μας. Και τα ψάρια κάνουν αυτό που δεν κάνουμε εμείς οι άνθρωποι. Δηλαδή τι δεν κάνουμε, δεν φωνάζουμε εμείς για το περιβάλλον. Πότε δεν είναι αργά. Θα σας πω πολλά χρόνια πίσω, γιατί είμαι μεγάλο κορίτσι. Όταν ήμουν μικρή, είχα τρεις παππούδες. Ποιος ήταν ο τρίτος? Ο μία να μεγάλωνος. Λοιπόν, ο τρίτος μου παππούς ήταν ο Ζακ Ιβ Κουστό. Έτρεχα σχεδόν από το σχολείο να πετάξω την τσάντα μου για να παρακολουθήσω αυτές τις μαγικές εκπομπές που έδειχνε η τηλεόραση τότε. Παρουσίαζε έναν ηλικιωμένο άνδρα, ξερακιανό σχεδόν, θαλασσόλικο, έμπαινε στο καλυψό και μαζί κι εμείς και βουτούσαμε σε βυθούς. Φτάναμε σε άγριες θάλασσες, σε μακρινά μέρη. Η πρώτη μου λοιπόν επαφή με τα ψάρια, με τη θάλασσα, με αυτό τον κόσμο, το μαγικό, έλεγε ο Κουστό πολύ χαρακτηριστικά, ο κόσμος χωρίς ήλιο μας καλεί σε περιπέτειες. Λοιπόν, η πρώτη μου επαφή με αυτόν τον κόσμο ήταν μέσω του τρίτου μου παππού. Γεια σας! Γεια σας, γεια σας. Buongiorno, signori e signorite! Buongiorno! Ένα καιρό και μία φορά! Ένα καιρό και μία φορά! Στο μακρινό παρελθόν! Στο μακρινό παρελθόν! Πολλά χρόνια πριν! Πολλά χρόνια πριν! Στη θαλασσοχώρα! Στη θαλασσοχώρα! Τα θαλασσινά! Τα θαλασσινά! Ήταν ευτυχισμένα! Και πάντα ευτυχισμένα! Και πάντα χαμογελαστά! Και πάντα χαμογελαστά! Let's
συνεργάζομαι αρκετά χρόνια με την Άννα και εκτιμώ το έργο της, γιατί είναι αληθινό. Και καταθέτει με ένα καθημερινό τρόπο, όπως καθημερινά εκφραζόμαστε όλοι στα βιβλία της, τις αγωνίες, τις σκανδαλιές, και έχει έναν ιδιαίτερο τρόπο στην ουσία να δημιουργεί από όλους τους ζωντανούς, τους έψυχους αλλά και τους άψυχους, τα άψυχα όντας στην καθημερινότητά μας, να δημιουργεί χαρακτήρες, να τα ανθρωπομορφοποιεί. Το παραμύθι λοιπόν ήταν ιδιαίτερο για μένα για δύο λόγους και νομίζω ότι το ανακαλύψαμε και με τα παιδιά μας και το αγάπησαν ιδιαίτερα και τα παιδιά. Έχει μία δυναμική, την εξής δυναμική, ότι σε ευαισθητοποιεί σε αυτό που λέγεται ζωή, γιατί υπάρχει και το εξής, ότι πολλές φορές λέμε οικολογική συνείδηση, μα δεν χρειάζεται να έχουμε οικολογική συνείδηση, πρέπει να έχουμε ανθρώπινη συνείδηση. Συνείδηση όντων που είμαστε σκεπτόμενα και πρέπει να διαφυλάξουμε την ίδια μας τη ζωή και όχι μόνο τη δική μας, αλλά όλων και όλων των οργανισμών. Αυτή τη δυναμική που έχει αυτό το βιβλίο τη θεωρώ ιδιαίτερη, γιατί μπορεί οποιοδήποτε στο σπίτι του, με τα παιδιά του, θεατρικές ομάδες, εργαστήρια παιδικά, να πάρουν αυτό το βιβλίο και να αποτελέσει μια αφορμή για να δημιουργήσουν, να αφήσουν τη φαντασία τους, να δημιουργήσουν και ταυτόχρονα να εξερευνήσουν, δηλαδή να γίνουν και ερευνητές. Ποιο πραγμάτων του περιβάλλοντος, των όντων που υπάρχουν στο περιβάλλον, τη σχέση που έχουν αυτά τα όντα μεταξύ τους, και εδώ μιλάμε για τους θαλάσσιους οργανισμούς, και βέβαια τη σχέση που έχει ο άνθρωπος με το περιβάλλον του. Μπορούν δηλαδή όλοι να γίνουν μικροί ερευνητές, μικροί εξερευνητές της καθημερινότητας, μέσα από το ίδιο του στο σπίτι, αλλά και με αφορμή αυτό το βιβλίο να πάνε κοντά στη θάλασσα, να πάνε στις ακτές και να έχουν ένα λόγο συζήτησης ουσιαστικό. Οι γονείς με τα παιδιά τους, τα παιδιά με τα παιδιά και όλες οι ομάδες που ασχολούνται σχετικά με το παιδί και με τον άνθρωπο. Να είστε καλά, το λόγο στην Άννα, είναι ένα βιβλίο πραγματικά που αξίζει όλοι μας να το δούμε στη βιβλιοθήκη μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα παιδιά. Βέβαια. Τα παιδιά. Την ιστορία, μέρος της ιστορίας, τα παιδιά της Πολυφωνικής του Εργαστηρίου της κυρίας Καλυμάνη. Επίσης και τα παιδιά μας, γιατί είμαι κοντά τους 25 χρόνια ως εργαζόμενοι. Σε όλες τις παρουσιάσεις των βιβλίων μας, μαζί με τη μουσικό του, την κυρία Γκριγιάννη. Θα πάρω μία λέξη μόνο από την κυρία Αθηνά, την οποία ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά του λόγια, όπως όλους, όλες τις κυρίες που μίλησαν, με τόσο καλά λόγια το βιβλίο. Αφορμή, θα κρατήσω τη λέξη αφορμή. Αφορμή λοιπόν για να γράψω αυτή την ιστορία, όπως και τα άλλα μου βιβλία, είναι αυτά τα παιδιά. Αυτά είναι τα παιδιά. Με έκαναν πιο δημιουργική, πιστέψτε με, έτσι. Αφορμή λοιπόν ήταν, είχαμε πάει για μπάνιο. Κάτω στη θάλασσα που είναι κοντά στην Καλογριά, σε μια παραλία. Γιατί πιο παλιά τα πηγαίναμε το καλοκαίρι, μία-δύο φορές την εβδομάδα για μπάνιο. Δεν ήταν τα συγκεκριμένα παιδιά, ήταν ο Σπανός, ήτανε, αλλά ήταν και άλλα παιδάκια. Αυτά είναι μέρος της χοροδίας, έτσι, του μουσικού θεατρικού εργαστηρίου. Είχαμε πάει λοιπόν στη θάλασσα για να κάνουμε μπάνιο. Και εκεί που καθίσαμε, ακούγαμε αυτό το ήσυχο. Που κάνει η θάλασσα, όταν είναι ήσυχη. Και ρώτησαν τα παιδιά, αυτό που κάνει η θάλασσα, τι είναι, αυτό τι είναι. Και λέω, είναι η φωνή της θάλασσας. Έχει φωνή, ρώτησε κάποιον. Ναι, βέβαια. Και να σκέψουμε καλύτερα, την ακούσουμε και αφού γνωστούμε, έχει πολλά να μας πει. Περνούσε, ξαφνικά πέρασε, είδαμε ένα καράβι, σηκώθηκε κύμα.
και είδαμε στο βάθος να περνάει το καράβι που έκανε το δρομολόγιο Σαμ από Κεφαλονιά Πάτρα. Και η θάλασσα αγρίεψε. Άρχισε να κάνει ένα κυματισμό άγριο. Και μόλις ησύχασε λίγο ο κυματισμός, έξω βγήκαν ένα σωρό φυσαλίδες και ένα σωρό πράγματα τα οποία τη βρώμησαν. Χάλασαν όλη τη γαλήνη της, χάλασαν το όμορφο χρώμα της. Και τα παιδιά ρώτησαν πάλι, γιατί αγρίεψε η θάλασσα. Και εγώ τους απάντησα, γιατί αυτό το καράβι που πέρασε, την αναστάτωσε. Και όχι μόνο αυτό, αυτά που άδειασε, γιατί κοντά σε εκείνη την περιοχή αδειάζει πράγματα, αδειάζουν τα καράβια, λίγο πριν μπουν στο λιμάνι, τη βρώμησαν και άρχισαν να βγαίνουν έξω διάφορα. Και παράλληλα, στα καλάθια, τα οποία είχαν ξεχυλήσει από κουτιά, από κακόλα, από κουτιά, διάφορα, ήταν έξω, γύρω-γύρω. Και τότε ένα από τα παιδιά είπε, κυρία, μπορούμε να τα μαζέψουμε εμείς αυτά που είναι κάτω, να μην τα ξαναπάρει πάλι το κύμα μέσα. Και αυτό κάναμε. Μαζέψαμε, καθαρίσαμε το γυαλό, και εκείνη τη στιγμή ένιωσα τη θάλασσα να λέει στα παιδιά μέσα από το ήσυχο έτσι, αυτό, την ήσυχη φωνή της και τη γαλήνια θάλασσα πια, γιατί ήταν Ιούνιος, να μας ευχαριστεί, να ευχαριστεί τα παιδιά. Φορμή λοιπόν, και όλο αυτό που εγώ πρόσεξα. Πρόσεξα, γιατί πήγαινα στη θάλασσα όπως πηγαίνουμε όλοι, έτσι. Αλλά δεν το είχα παρατηρήσει. Τα παιδιά το παρατήρησαν, μου το είπαν και εγώ έγραψα αυτή την ιστορία. Και